Σήμερα ο παγκόσμιος ελληνισμός θρυνεί. Σήμερα στις 20 Ιουλίου συμπληρώνεται μισός αιώνας τουρκικής κατοχής στην ελληνική Κύπρο. Μισός αιώνας ισλαμικής κατοχής στο χριστιανισμό. 50 χρόνια προδοσίας. Πολιτισμικής γενοκτονίας. 50 χρόνια διωγμού του ίδιου του ελληνισμού. Για άλλη μια φορά, από τον ίδιο εχθρό. Σήμερα όλα τα μέσα γέμισαν με τη φράση «Δεν ξεχνώ». Ενώ θα έπρεπε κυριολεκτικά κάθε μέρα να μην ξεχνάμε. Γιατί η Κύπρος δεν κοίται μακράν, όπως έλεγε κάποτε μια ψυχή. Είναι Έλληνες. Είναι οι αδερφοί και αδερφές μας. Οι πολιτικοί βέβαια των συστημικών κομμάτων, με βασιλιά τον Κυριάκο Μητσοτάκη, κάνουν όπως πάντα αυτό που ξέρουν πάρα πολύ καλά. Σε κάθε πρόκληση δηλιάζουν και κοιτούν απ' την άλλη. Συνεχίζουν να σκύβουν το κεφάλι σε Τούρκους αξιωματούχους. Και μιλώ κυριολεκτικά. Επιτρέπουν στο τουρκικό κόμμα Ειρήνης και Φιλίας να εκλέγεται σε Ξάνθη και Ροδόπη. Χαϊδεύει την τουρκική προπαγάνδα στον Εύρο. Και να επιτρέπει την πληθυσμιακή εξάλληψη ολόκληρων χωριών. Και το χειρότερο, στέκονται δίπλα στις δυνάμεις της Ευρώπης που θέλουν την Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και συνυπογράφουν για κονδύλια δισεκατομμυρίων με την πρόφαση της προένταξης. Κονδύλια που εννοείται ότι χρησιμοποιούνται από την Τουρκία για χρηματοδότηση ισλαμοποίησης ολόκληρης της Ευρώπης. Σε αυτή την παράνοια και στον πόλεμο που γίνεται κατά της Δύσης, η φωνή λογική στέκεται απέναντι. Και όπως πάντα, έτσι και τώρα, τηρώντας τη δική σας εντολή και στεκόμενοι δίπλα στους Έλληνες αδερφούς μας στην Κύπρο, η πρόεδρός μας, Αφροδίτη Λατινοπούλου, υπογράφει περήφανα, μαζί με άλλες πατριωτικές δυνάμεις της Ευρώπης, την πάυση της ένταξης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα νέο κόμμα με μια Ελληνίδα Ευρωβουλευτή κατάφερε να ακουστεί πολύ περισσότερο από τους 7 Ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, που ανήκει μάλιστα στο πανίσχυρο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Όχι ότι πέσαμε και από τα σύννεφα. Η Τουρκία και το Ισλάμ δεν ανήκουν στον πολιτισμό μας. Εδώ και χιλιετίες άλλωστε έχουν αποφασίσει να στέκονται απέναντι. Και συμφωνούμε. Εκεί να μείνουν. Και όσο εσείς μας δίνετε εντολή να στεκόμαστε απέναντι, θα το κάνουμε. Η Κύπρος ήταν, είναι και θα παραμείνει ελληνική. Κι όταν ξυπνώ, θυμάμαι. Κι όταν στον ύπνο κρυφτώ, αχ, θυμάμαι. Όταν δείξω, θυμάμαι. Κι όταν χορταίνω νερό, αχ, θυμάμαι. Κι αν σε πήραν είσαι εδώ, σ' έχουν αυτοί, μας έχω εγώ. Αν εμίσει ακόμα ζω, είναι που δεν ξεχνώ.